παιδιά. Πήρα το Battle Pass πριν λίγο και θα πάρουμε τα skins και θα ανοίξουμε τα 8 star drop τα οποία μου τα έδωσε μόνο του. Το ένα skin είναι αυτό. Ωραίο skin. Και το pin του. Το άλλο skin. Και έχουμε ένα ακόμα skin να πάρουμε για την Maisie. Αυτό το skin που μου αρέσει και περισσότερο απ' όλα, μπορώ να πω εγώ προσωπικά. Και το animated το title. Εδώ πέρα, επειδή είναι και σίγουρος brawler, θα το δούμε στο τέλος. Ίσως να πάρω και τα points που, για τους brawlers, δεν θυμάμαι πως λέγονται. 2 super rare μέχρι στιγμής, δεν πάει και πολύ καλά γενικά. Ναι. Epic, αλλά δεν νομίζω βασικά να δώσει κάτι, πλέον δεν δίνει κάτι το Epic. Πάλι Epic. Το ίδιο ακριβώς. Και Rare, το χειρότερο star που έχουμε πάρει σήμερα. Αυτό που ξεκινάνε Epic και τελειώνουν Epic με εκνευρίζει. Όλα τα Epic το ίδιο μου δώσε. Και ναι, τουλάχιστον ότι είχαμε αρκετά Epic. Έδωσε και κάτι διαφορετικό στο Epic. Ωραία, και τώρα είναι η μεγάλη στιγμή. Μπορούμε να πάρουμε κάτι από όλους αυτούς που υπάρχουν αρκετοί που θα μου άρεσαν. Π.χ. η Pearl ή ο Gale. Αλλά σκέφτομαι να πάρω τα 1000 τέτοια. Τα 1000 credits. Και βασικά αυτό θα κάνω, ώστε να τα βάλουμε στο Spike και να θέλουμε λίγα ακόμα. Συγκεκριμένα τώρα θέλω κάπου στα 800. Πάμε να δούμε και τα skin που πήραμε στην τέτοια, στην Maisie. Είναι ωραία skin. Βασικά και αυτό μ' αρέσει. Δεν τρελαίνομαι. Και αυτό μ' αρέσει περισσότερο. Για να δούμε βασικά και αυτό λίγο. Εντάξει. Δεν μπορώ να πω ότι με τρελαίνει. Θα βάλω αυτό για να δείχνω ότι έχω πάρει το plus. Και έχουμε και τα pins. Οκ. Θα δούμε και αυτά λίγο. Αυτό είναι καλύτερο. Και αυτό είναι το ίδιο. Εντάξει. Επίσης πήραμε και 7.954 έχουμε τώρα από αυτά εδώ πέρα, τα Blindy. Μ' αρέσει που το πατάω για να δω και πώς λέγεται. Και εφού έχουμε τόσα, βασικά δεν θα πάρω skin. Θα περιμένω και το επόμενο pass για να πάρω και κάτι ακόμα. Έχω και, για να δούμε λίγο στο shop τι έχουμε. Μπορώ να πάρω το Brock. Μπορώ να πάρω και legendary skin δηλαδή. Αυτή τη στιγμή μπορώ να πάρω legendary skin από τις προσφορές. Να το κάνω. Να τα χαλάσω για legendary skin τώρα ή θα είναι χαζομάρα. Με Bo δεν παίζω. Με Brock όμως παίζω. Brock δεν είναι legendary skin όμως. Δεν θέλω. Θα τα κρατήσω για κάποια καλύτερη προσφορά. Επειδή δεν παίζω ούτε με El Primo πολύ. Αλλά El Primo δεν είναι το legendary. Δεν είναι legendary skin. Δεν παίζω όμως ούτε με Bo. Αλλά ούτε και με σε αυτό το account πολύ αυτή τη στιγμή. Οπότε δεν θα αγοράσω κάτι. Αυτά. Δεν έχω κάτι άλλο. Δηλαδή να σας δείξω που αγόρασα το pass. Και επίσης γι' αυτό είχα χαρεί για το Stardrop το Legendary που άνοιξε, που έτυχα Maisie. Επειδή δεν χρειάστηκε να την πάρω
από εκεί πέρα που σου δίνει τους δωρεάν brawlers που ήθελα να πάρω τα 1000 credits περισσότερο για να ξεκλειδώσουμε και πιο γρήγορα Spike. Και γι' αυτό χάρηκα περισσότερο από όσο θα έπρεπε. Και είδατε την αντίδρασή μου. Οπότε τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο. Γεια σας.